Σήμερα είναι κοντά μας ο συγγραφέας Χρήστος Ρήγας και να κουβεντιάσουμε και να επεκτείνουμε όσα εκείνος ο ίδιος έχει καταθέσει στο βιβλίο του «Η Δημοκρατία του Εφιάλτη» και να δούμε πώς μπορούμε σήμερα, σαν αναζητητές που είμαστε όλοι και άνθρωποι που θέλουμε ένα καλύτερο αύριο, πώς μπορούμε να βρούμε μια μικρή χαραμάδα προκειμένου να υλοποιήσουμε αυτά που το βιβλίο του Χρήστου Ρήγα «Η Δημοκρατία του Εφιάλτη» μπορεί και πρέπει να γίνει αποδεκτή και εφικτή προκειμένου να αλλάξουμε τα πράγματα. Χρήστο, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε πρώτα τι είναι δημοκρατία και αν το πολίτευμα που έχουμε σήμερα και που έχει και η Ευρώπη είναι δημοκρατία. Καταρχάς, δημοκρατία σημαίνει η διακυβέρνηση του λαού αφεαυτού του. Επομένως, η δημοκρατία σαν πολίτευμα ταυτίζεται με την κοινωνία. Κοινωνία, πολιτεία, δημοκρατία. Το πολίτευμα που έχει σήμερα η Ευρώπη και που λέμε ότι είναι δημοκρατία, το όνομά της είναι αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία. Η έμφαση δεν δίδεται στη λέξη δημοκρατία, αλλά στη λέξη αστική. Αστική σημαίνει οι αστεί, οι πλουτοκράτες, οι κεφαλαιοκράτες. Επομένως είναι η δημοκρατία μας που λέμε, είναι δημοκρατία των κεφαλαιοκρατών. Συγγνώμη. Όμως η έμφαση που δίνουν αυτοί, παρόλο που στην ουσία η έμφαση είναι στη λέξη αστική, στην πραγματικότητα το έχουν παραλείψει τελείως το αστική και μιλάνε για δημοκρατία γενικά. Σαν νόημα. Οπότε ότι ταύτισαν επομένως την έννοια της δημοκρατίας που είπαμε ότι είναι η διακυβέρνηση του λαού αφεαυτού του με την έννοια πολίτευμα. Ώστε όταν μιλάς σήμερα για δημοκρατία δεν πάει το μυαλό σου στη δημοκρατία ότι ο λαός συνέρχεται, αποφασίζει κλπ. Και αναθέτει σε ποιους θα εκτελέσουν αυτά τα οποία αποφάσισε και με ποιο τρόπο θα καταδικάσει, θα δικάσει, θα τιμωρήσει αυτούς που δεν εκτέλεσαν τις αποφάσεις του. Δεν πάει καθόλου εκεί το μυαλό όταν λένε σήμερα τη λέξη δημοκρατία. Κατάλαβες. Μπορούμε δηλαδή σήμερα να πούμε ότι ζούμε μια φαρσοκομωδία. Αλλά αυτοί όταν λένε δημοκρατία εννοούν ότι οι αστεί να ασκούν την εξουσία και ο λαός να κυβερνιέται από τους αστούς. Η άρχουσα τάξη επομένως να κυβερνάει την κοινωνία. Εδώ πια θα πρέπει να πας, αν είναι σωστό, αν δεν είναι σωστό αυτό, θα πρέπει να πας στην οικονομία και στη φιλοσοφία και να δεις η κοινωνία τι είναι, από ποιους αποτελείται, ποια είναι τα στρώματα της κοινωνίας, ποια δεν είναι. Πρέπει το κεφάλαιο να κυβερνάει ή η κοινωνία. Και όταν λέω να κυβερνάει εννοώ να αποφασίζει για όλα τα θέματα που αφορούν την πολιτεία. Να αποφασίζει η κοινωνία ή να αποφασίζει το κεφάλαιο. Δηλαδή σήμερα, Χρήστο μου, για να δούμε ποιος πρέπει να αποφασίσει για αυτά τα πράγματα, θα πρέπει να πάμε πάλι στη βάση, να ξεκινήσουμε από την αρχή, από την πηγή, να δούμε τι συγκροτεί την κοινωνία. Την κοινωνία την συγκροτούν δύο πόλοι. Από τη μια μεριά ο πόλος της εργασίας και από την άλλη ο πόλος του κεφαλαίου. Εάν θέλουμε λοιπόν η πολιτική εξουσία ή η δημοκρατία να εκφράζει το σύνολο της κοινωνίας, μέσα στην οποία είναι και οι κεφαλαιοκράτες, τότε θα πρέπει να βρούμε τι είναι εκείνο το σημείο όπου κεφάλαιο και εργασία να βρουν την κοινή συνισταμένη. Άρα δηλαδή, με συγχωρείς που σε διακόπτω, οι τρεις πυλώνες που πολλές φορές έχεις αναφέρει που απαρτίζουν δομικά μια κοινωνία
δεν υφίσταται. Ή υφίσταται μονομερώς. Υφίσταται στην πραγματικότητα, αλλά τι έχει γίνει? Η άρχουσα τάξη, αυτή που πήρε την εξουσία, της φετερίστηκε στην ουσία, θέλει να την κρατήσει για τον εαυτό της. Η κεφαλαιοκρατική τάξη, όταν πήρε την εξουσία, θέλησε να την κρατήσει για τον εαυτό της και να επιβληθεί πάνω στην κοινωνία. Τι έκανε? Καταρχάς απαγόρευσε, δημιουργεί το κοινοβουλευτικό σύστημα και οι αποφάσεις να παίρνονται στο κοινοβούλιο. Πολύ σωστά. Έτσι φαίνεται και σωστό, φαίνεται και καλό. Άρα αφού παίρνετε στο κοινοβούλιο, βουλευτές θα είναι από όλη την κοινωνία και θα αποφασίσουν για το καλό της κοινωνίας. Δεν ήταν όμως έτσι. Βουλευτές δεν επιτρεπόταν να βγουν τότε που καθιερώθηκε το σύστημα αυτό της αστικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, παρά μόνο οι πλούσιοι. Μόνο όσοι είχαν από ένα ορισμένο επίπεδο πλούτου και πάνω. Οι κάτω δεν επιτρεπόταν να βγουν όχι μόνο βουλευτές, αλλά ούτε και να ψηφίζουν. Άρα λοιπόν η κοινοβουλευτική δημοκρατία δεν είναι δημοκρατία όλου του λαού, αλλά ήταν δημοκρατία μόνο των αστών, μόνο των πλουσίων. Οι οποίοι επέτρεπαν να γίνεις βιομήχανος, λοιπόν, προκειμένου να συμμετέχεις. Και ήταν, ενώ πριν στο Μεσαίωνα ήταν κλειστά τα επαγγέλματα και δεν μπορούσε να αποκτήσει ένα τίτλο είτε ευγενίας είτε οτιδήποτε, ήταν κλειστά. Η αστική δημοκρατία άνοιξε αυτό και μπορεί ο καθένας να περάσει στην άρχουσα τάξη, φτάνει να γίνει πλούσιος. Μπράβο, τόσο εύκολα. Επομένως, εκείνο που ζήτησε ήταν να υπάρχει μία ισότητα. Ισότητα και ελευθερία. Όταν λέει ισότητα και ελευθερία, εννοούσε ισότητα ανάμεσα στους επιχειρηματίες, διότι ο λαός είπαμε ότι δεν είχε ούτε δικαίωμα ψήφου, ούτε δικαίωμα εκλογής. Επέτρεπαν στο λαό, για να μπορέσει να ανέλθει αυτός και να μπει στην εξουσία στον κάθε πολίτη, να γίνει πλούσιος. Δηλαδή το σύνθημα της Γαλλικής Επαναστάσεως, ελευθερία, ισότης, αδελφότης, είχε απήχηση. Ξεπερνούσε τα όρια της αστικής δημοκρατίας της εποχής εκείνης και γι' αυτό το σύστημα της Γαλλικής Επανάστασης, ισότητα, αδελφότητα, δικαιοσύνη, έγινε παγκόσμιο σύνθημα των λαών. Δεν εφαρμόστηκε όμως ούτε στη Γαλλία. Ούτε στη Γαλλία δεν εφαρμόστηκε, αλλά η εξουσία που επικράτησε τελικά μέσα στους τις ανακατατάξεις που είχαν την περίοδο αυτή στη Γαλλία και λοιπά, τελικά επεκράτησαν οι αστεί, όπως τους λέμε, που ακολούθησαν το λεγόμενο αγγλικό αστικό σύστημα, που οι πλούσιοι, μόνο οι πλούσιοι και οι παλιοί ευγενείς, οι μεγαλοκτηματίες κλπ. Ώστε μέσα στη Βουλή υπήρχε ομοιογένεια. Οι βουλευτές ήταν οι πλούσιοι, οι πιο πολλοί, ή μεγαλοκτηματίες. Η μόνη διαφορά που υπήρχε είναι να μην υπάρξει αντίθεση ή διαπάλη ανάμεσα στις διάφορες μορφές πλούτου και όχι ανάμεσα στην εργασία και τον πλούτο. Η εργασία έπρεπε να παραμεριστεί τελείως, να μην έχει λόγο καθόλου ύπαρξης. Αλλά αυτό μπορούσε να λειτουργήσει και λειτουργήσε στην πραγματικότητα τότε, γιατί οι βιομήχανοι την εποχή εκείνη ήταν λίγο πολύ ισοδύναμοι. Οι επιχειρηματίες ήταν λίγο πολύ ισοδύναμοι μεταξύ τους και γι' αυτό θέλανε ελεύθερο ανταγωνισμό μεταξύ τους. Ελευθερία στον ανταγωνισμό τους. Προς ίδιον όφελος. Προς ίδιον όφελος. Προς ίδιον όφελος και για το συνολικό τους όφελος, εντάξει πλέον. Εάν θέλουμε Αλλά όταν μετά από λίγο μερικοί έγιναν πιο πλούσιοι, οι άλλοι ενώθηκαν και δημιουργήθηκαν οι εταιρείες, δημιουργήθηκε το μονοπωλιακό κεφάλαιο, τότε πια δεν τους εξυπηρετούσε το κοινοβούλιο. Διότι όταν δημιουργήθηκε το βιομηχανικό κεφάλαιο, το μεγάλο και οι μεγάλες εταιρείες, ταυτόχρονα τότε γεννήθηκε και απόκτησε συνείδηση και η εργατική τάξη. Και εκεί που παλιότερα δεν είχε συνείδηση. Αποκτώντας συνείδηση η εργατική τάξη, ζήτησε συμμετοχή στη λήψη των αποφάσεων.
ζήτησε να συμμετέχει στο κοινοβούλιο. Και αυτοί να βγαίνουν και από την εργατική τάξη βουλευτές. Αυτό δεν τους συνέφερε. Τα μονοπόλια πλέον δεν τα συνέφερε αυτή η κατάσταση και τι έκαναν. Πήραν την εξουσία από το κοινοβούλιο και τη μετέφεραν στο κράτος. Ενώ πριν το κράτος δεν είχε κανένα άλλο δικαίωμα παρά μόνο να εκτελεί τις αποφάσεις του κοινοβουλίου. Όταν ήταν ισοδύναμοι οι επιχειρηματίες. Ήρθανε τα πράγματα αλλιώς. Παίρνουν λοιπόν την εξουσία από το κοινοβούλιο, τη μεταφέρουν στο κράτος και επιτρέπουν μετά να βγαίνουν βουλευτές και εργαζόμενοι. Τελείωσε. Και τι κάνουν τότε? Αλλάζουν και το ίδιο το σύστημα, το κοινοβουλευτικό. Αντί λοιπόν να είναι απευθείας ο λαός να βγάζει τους βουλευτές του, δημιουργούν τα κόμματα, το κομματικό σύστημα. Αυτό είναι. Μέσω του κομματικού συστήματος καταφέρνουν ένα άλλο, να σπάσουν την ενότητα της κοινωνίας ή της εργατικής τάξης γενικά. Δημιουργώντας τα κόμματα δημιουργήθηκαν ακριβώς για να οργανώσουν και να ελέγξουν την κοινωνία. Και να φαίνεται πλέον ότι η δημοκρατία δεν είναι οι επιχειρηματίες, η αστική δημοκρατία, αλλά άλλαξε όνομα και ονομάστηκε κομματική δημοκρατία που ισχύει μέχρι σήμερα, ώστε το κάθε κόμμα να αποτελεί ένα κύτταρο δημοκρατίας. Αυτό το οποίο ισχύει, αυτό ισχύει μέχρι σήμερα. Ισχύει μέχρι σήμερα, αλλά σήμερα και αυτό το σύστημα, το κομματικό σύστημα, και κάθε κυβέρνηση, εθνική κυβέρνηση, έχει χάσει τη δύναμή της πλέον. Έχει χάσει τη δύναμή της και το έθνος και οι εθνικές κυβερνήσεις. Και έχουν αντικαταστεί από υπερεθνικούς πια οργανισμούς, διότι τα μονοπόλια που ήταν μέχρι χτες που ήθελαν το κομματικό σύστημα έχουν σήμερα αλλάξει και έχουν γίνει μεγάλοι πολυεθνικοί όμιλοι. Αυτοί οι μεγάλοι πολυεθνικοί όμιλοι δεν τους αρκεί, όχι δεν τους αρκεί, αλλά δεν τους βολεύει πλέον το εθνικό κράτος. Γι' αυτό θέλουν να το διαλύσουν το εθνικό κράτος και να δημιουργήσουν υπερεθνικούς οργανισμούς. Και αυτό κάνουν. Οι κυβερνήσεις έχουν γίνει ανίσχυρες πλέον. Και έγιναν ανίσχυρες από το 1900, πρώτα είχε ξεκινήσει από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην Αμερική η παγκοσμιοποίηση με την έννοια της αμερικανοποίησης. Να κυριαρχήσει σε ολόκληρο τον κόσμο η Αμερική κλπ. Και κυριάρχησε πρώτα πολιτιστικά, με το τζιν παντελόνι, με τη ροκ μουσική, με όλα αυτά επεκράτησε και μετά ήρθε και στο καθαρός οικονομικό επίπεδο. Εγώ ξέρεις τι θα ήθελα, να μας δώσεις την γνώμη σου, διότι σήμερα άνθρωποι που έχουν διαβάσει το βιβλίο και πραγματικά σε χαίρονται σαν συγγραφέα με τις επισημάνσεις που έχεις κάνει. Τους βγαίνει αυθόρμητα μία λέξη. Μα είναι δυνατόν σήμερα στην εποχή μας να υπάρξει τέτοιου είδους δημοκρατία όπως μας την αναφέρει ο κύριος Ρήγας? Ναι, σήμερα δεν υπάρχει καθόλου δημοκρατία. Ούτε όπως την αναφέρω εγώ, ούτε όπως την αναφέρουν τώρα. Δεν υπάρχει κανένα είδος δημοκρατίας. Διότι εάν υπήρχε δημοκρατία, έστω και κομματική δημοκρατία, έστω και κομματική δημοκρατία που λένε ότι υπάρχει, αν ο λαός επέλεγε ένα κόμμα, θα έπρεπε το κόμμα αυτό να μπορεί να παίρνει αποφάσεις. Το κόμμα δεν μπορεί να πάρει αποφάσεις, επομένως δεν είναι δημοκρατία. Αφού έχουμε τις πολυεθνικές. Οι αποφάσεις έρχονται από επάνω, φτάνουν στο κόμμα που κυβερνάει και το κόμμα επιβάλλει πλέον την απόφαση την από πάνω μέσα στο κοινοβούλιο. Διότι για να νομιμοποιηθεί μια οποιαδήποτε απόφαση πρέπει να νομιμοποιηθεί ακόμη στο κοινοβούλιο. Δεν έχει αλλάξει ο θεσμός αυτός. Και επειδή υπάρχει κίνδυνος, ορισμένοι βουλευτές, βλέποντας πόσο κατάφορα άδικοι είναι οι νόμοι που τους βάζουν να ψηφίσουν, μπορούν να αντιδράσουν, τους έχουν την απειλή, όποιος αντιδράσει διαγράφεται αμέσως από το κόμμα και από βουλευτής από του κόμματος.
Οπότε δεν υπάρχει ούτε τέτοια δημοκρατία ακόμη, δεν υπάρχει δημοκρατία. Τι θα πρέπει να γίνει? Οι λαοί θα πρέπει να κατανοήσουν ότι αυτοί που επιβάλλουν όλα αυτά τα πράγματα και νομίζουν ότι είναι παντοδύναμοι, στην ουσία είναι πολύ αδύναμοι, διότι έχουν απόλυτη ανάγκη την κοινωνία. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα κανένας Ροκφέλερ, κανένας Μόργαν, κανένας όπως θέλεις πιο μεγάλος από μόνος του. Θα χρησιμοποιήσουν την εργασία. Εργασία και κεφάλαιο, είπαμε αρχικά που είναι η βάση. Το κεφάλαιο απλώς γονιμοποιεί την εργασία για να αποδώσει περισσότερο. Αλλά η εργασία, ακόμη και αν δεν γονιμοποιηθεί από το κεφάλαιο και μόνη της, μπορεί να δώσει. Ενώ το κεφάλαιο μόνο του δεν δίνει ποτέ τίποτα. Βάλε 1.000.000 ευρώ στο τραπέζι αυτό κλείστο και μετά από 1 χρόνο πάλι 1.000.000 θα είναι. Και μετά από 50 χρόνια πάλι 1.000.000 θα είναι. Αν αυτό το 1.000.000 γονιμοποιήσει την εργασία, τότε αυτό γίνεται πολλά εκατομμύρια και θρέφει χιλιάδες κόσμο. Άρα υπάρχει λύση. Λύση υπάρχει, πάντα υπάρχει λύση. Τη λύση την είχαν βρει οι αρχαίοι Αθηναίοι με τη δημοκρατία, την περίοδο της δημοκρατίας. Τι κάνανε? Δεν έκαναν κοινοκτημοσύνη, δεν έκαναν αναδιανομή της περιουσίας κλπ. Δεν τα έκαναν κρατικά όπως τα λέγαμε όλα. Αλλά επέτρεψαν στον κάθε επιχειρηματία, στον κάθε βιομήχανο, στον κάθε αυτό να λειτουργεί ελεύθερα. Και του παρήχανε μάλιστα και συνθήκες ασφάλειας και καλές συνθήκες για να μπορέσει να λειτουργήσει η επιχείρησή του. Αλλά τι? Με ένα πράγμα. Πρώτον, ο κατώτερος μισθός θα είναι τόσο ακόμη και του δούλου, ώστε ο κάθε άνθρωπος να ζει αξιοπρεπώς. Και δεύτερον, αυτά που δεν του χρειάζονταν πια με τίποτα, όταν αποκτούσε υπερβολικό πλούτο, που να μην του χρειάζεται σε τίποτα, να έχει τα γυμναστήριά του, να έχει τις πισίνες του, να έχει τα κότερά του, να έχει τα πάντα του, αλλά από εκεί και πάνω ο περισσευούμενος πλούτος έπρεπε να πάει για το κοινωνικό σύνολο. Να πάει για το κοινωνικό σύνολο. Του τον έπαιρναν, είτε με φόρο, είτε με χορηγίες. Και όλος αυτός ο επιπλέον πλούτος είναι τα έργα του πολιτισμού που θαυμάζουμε σήμερα. Ακριβώς μόνο στην Αθήνα και δεν έγινε στις άλλες πόλεις της Ελλάδος, γιατί οι άλλες πόλεις της Ελλάδος δεν είχαν δημοκρατία.